Χοτέλ Ελεάνα. Ένα ξενοδοχείο κρυμμένο στο ιδηλιακό τοπίο της Ποσειδονίας της Κύρου. Το Χοτέλ Ελεάνα κατασκευάστηκε πρόσφατα, το 1880. Ένα ξενοδοχείο τελευταίας τεχνολογίας που δεν θα πάσει τη ηλεκτροπληξία από τις σπασμένες βρύσες. Ένα ξενοδοχείο με εγκαταστάσεις καινούργιες που δεν θα βρείτε πουθενά σκουριά και κακοτεχνία. Το Χοτέλ Ελεάνα υπόσχεται να μείνει υπόδειγμα στα ξενοδοχεία παντός του κόσμου, εισάξιο του Χίλτον χωρίς σπασμένες σωλήνες. Ένα ξενοδοχείο που θα σας μείνει για πάντα στη μνήμη για τις σταθερότατες κατασκευές του. Ένα ξενοδοχείο χωρίς, επαναλαμβάνω, κακοτεχνία. Με ντουλάπες καθαρότατες, με τις κολλημένες ταπετσαρίες παντού στην εντέλεια. Χοτέλ Ελεάνα. Για να περάσετε αξέχαστες διακοπές στη Σύρο. Χοτέλ Ελεάνα. Μόλις 10 χιλιόμετρα από την πόλη. Και από φαΐ! Χοτέλ Ελεάνα. Καλή σας διασκέδαση.